Φτάσαμε στα σύνορα Παραγουάης, Αργεντινής, Χωσέ Φαλκόν. Και τώρα θα περάσουμε αυτή τη γέφυρα πίσω μας που είναι το Puente Internacional San Ignacio de Loyola και θα φτάσουμε σε μια πόλη που λέγεται Κλορίντα στην μεριά της Αργεντινής, από όπου θα πάρουμε λεωφορείο για Φορμόσα. Έχουμε ξαναπεράσει σύνορα με αυτόν τον τρόπο από την Παραγουάη για να πάμε στους καταράκτες Ιγκουασού που βρίσκονται στη μεριά της Βραζιλίας. Αλλά αυτή τη φορά περνάμε από Παραγουάη για να φτάσουμε στην Αργεντινή. Αυτό εδώ είναι το γεφυράκι, η μικρή γέφυρα περίπου 50 μέτρων που πρέπει να περάσουμε και κάτω βλέπουμε ποτάμι. Μ' αρέσει πάρα πολύ το τοπίο, έχει πολλά δέντρα, πολύ πράσινο, έχει και δύο βαρκούλες. Δεν ξέρω αν θα φανεί τώρα. Κωνσταντίνε, πώς σου φαίνεται αυτό το ύψος? Τίποτα δεν είναι αυτό, εντάξει, είναι αστείο για μένα. Είναι αστείο, κάνεις και βουτιά? Κάνω και βουτιά εγώ, άμα θες, αν και θα σπάσω το κεφάλι μου. Μπορεί να είναι βαθύ το νερό και να μην σπάσεις το κεφάλι σου. Τέλος πάντων. Είναι το ποτάμι, πώς λέγεται, Πιλεομάγιο. Α, δες, Αργεντίνα λέει εδώ. Ναι, φτάσαμε Αργεντινή λοιπόν. Μόλις περάσαμε τη γέφυρα και τώρα είμαστε έτοιμοι να περάσουμε και τον έλεγχο διαβατηρίων. Βλέπω και έναν αστυνομικό να έρχεται προς το μέρος μας. Περπατήσαμε και φτάσαμε στο σημείο που πρέπει να δείξουμε τα διαβατήρια. Περάσαμε τα σύνορα της Παραγουάης, δείξαμε το διαβατήριο. Περάσαμε και της Αργεντινής, δείξαμε πάλι το διαβατήριο. Και στη συνέχεια δείξαμε τις βαλίτσες μας, δηλαδή δεν τις δείξαμε, τις περάσαμε από έναν έλεγχο. Από ένα σκάνερ, ναι, έπρεπε να τις σκανάρουν να δουν τι έχει μέσα. Με ρώτησαν για άλλη μια φορά αν κουβαλάω εργαλεία. Είναι η βάση του ring light που χρησιμοποιώ για τον υπολογιστή μου, τέλος πάντων, για να με βλέπουν οι μαθητές μου καλύτερα στο γραφείο. Και συνήθως η βάση, επειδή να πω, θεωρούν ότι είναι κάποιο όπλο, δεν ξέρω, αλλά δεν μου είπαν μην την ανοίγεις, δεν χρειάζεται. Άρα τώρα φτάσαμε, είμαστε στην Αργεντινή, είμαστε στην Κλορίντα. Απλώς από εδώ είναι λίγο μακριά το σταθμό των λεωφορείων. Έτσι, μάλλον θα πρέπει να πάρουμε ένα ταξί από εδώ, θα το δούμε τώρα. Να πούμε ότι μέχρι εδώ μας κόστησε 12 ευρώ το ταξί από Ασουνσιόν για να φτάσουμε στη μεριά της Παραγουάης. Και στη συνέχεια θα πάρουμε από Κλορίντα το λεωφορείο που θα μας κοστίσει 10 ευρώ το άτομο μέχρι Φορμόσα. Και το ταξί θα ήταν πολύ φθηνότερο αν το είχαμε πάρει εξ αρχής από στο σημείο, αλλά κάναμε ένα λαθάκι και πήγαμε στον τερματικό σταθμό λεωφορείων. Και μετά ήταν πολύ μακριά μέχρι να γυρίσουμε πίσω, αλλά δεν πειράζει. Δυστυχώς, αν βάλεις στην busbud.com ότι θες να πας από Ασουνσιόν στην Φορμόσα, σου λέει ότι το λεωφορείο φεύγει στις 12 και 10, ας πούμε, αλλά πρέπει να προσέξεις από κάτω, λέει Terminal de Clorinda. Αλλά πώς βγάζει αυτό νόημα? Clorinda είναι στην Αργεντινή. Άρα, άμα βάλεις ότι θες να πας από Ασουνσιόν στην Φορμόσα, γιατί σου λέει να πας στην Αργεντινή και να πάρεις από εκεί το λεωφορείο. Οπότε μας μπερδέψε, νομίζαμε ότι είναι στην Ασουνσιόν. Δεν είδαμε τα ψηλά γράμματα που έλεγε Terminal de Clorinda. Πήγαμε εκεί στον σταθμό και μας είπανε όχι, παιδιά, το λεωφορείο είναι από Clorinda, όπου φτάνουμε τώρα.